Κάθε χρόνο εκατομμύρια επιχειρηματίες ξεκινούν με την πρόθεση να αυξήσουν το επίπεδο ευημερίας των οικογενειών τους. Στις μέρες μας, κάθε μέρα περισσότεροι άνθρωποι βιώνουν την οικονομική πίεση λόγω των αδυσόπιτων κανόνων της παγκόσμιας οικονομίας, με παγκόσμιες κρίσεις, οικονομικές καταρρεύσεις, προσωπικές χρεοκοπίες, εταιρικές πτωχεύσεις, τραπεζικά προβλήματα και χρεοκοπίες χωρών. Σε πολλές βιομηχανοποιημένες χώρες, η ανεργία έχει ξεπεράσει το 26%. Η πλειοψηφία των ανθρώπων που έχουν δουλειά βρίσκονται υπό την πίεση μακρών ωρών εργασίας και απαιτήσεων απόδοσης, καταλήγοντας να είναι σκλάβοι της δουλειάς τους. Παρά αυτές τις δυσκολίες, αν μπορείτε να κοιτάτε το μέλλον με αισιοδοξία, να ξέρετε ότι ανήκετε στην τυχερή μειονότητα. Το 80% του παγκόσμιου πληθυσμού δεν είναι τόσο τυχερό και δεν θα μπορέσει να συνταξιοδοτηθεί από εργασίες με σταθερό μισθό, τις οποίες θεωρεί σήμερα ως ασφαλείς επαγγελματικές επιλογές. Από κάθε 100 επιχειρηματίες που αναλαμβάνουν τους κινδύνους και τις επενδύσεις με το όνειρο να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση, οι 96 δηλώνουν πτώχευση μέσα στα πρώτα 10 χρόνια. Δυστυχώς, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού ζει μια δυστυχισμένη και ανθυγιεινή ζωή που δεν του αξίζει. Εάν και εσείς βρίσκεστε σε αυτόν τον φαύλο κύκλο, θα συζητήσουμε μαζί σας ένα επιχειρηματικό μοντέλο νέας γενιάς όπου οι έξυπνοι άνθρωποι εργάζονται όσο θέλουν χωρίς να ρισκάρουν και κερδίζουν τα χρήματα που τους αξίζουν σε αντάλλαγμα. Το ηλεκτρονικό εμπόριο νέας γενιάς είναι μια φόρμουλα πλούτου όπου θα εργάζεστε ενεργά στην αρχή και στη συνέχεια θα λειτουργεί ανεξάρτητα από εσάς και θα σας αποφέρει τακτικό παθητικό εισόδημα. Τώρα είναι η ώρα να επιδιορθώσουμε τα όνειρά μας για το μέλλον. Αν θέλετε και εσείς να δημιουργήσετε τη δική σας επιχείρηση σε πάνω από 50 χώρες με μηδενικό αρχικό κεφάλαιο και να αρχίσετε να κερδίζετε τα χρήματα που αξίζετε για να ζείτε τη ζωή που ονειρεύεστε, μπορείτε να συμπληρώσετε τη φόρμα κάτω από το βίντεο για να παρακολουθήσετε τις παρουσιάσεις μας εντελώς δωρεάν.